Με άλματα περιμετρικά της πισίνας. Αυτή είναι η Γκλώρια, 27 ετών. Ζυγίζει 295 κιλά. Παναγία μου. Πολύ όμορφα. Και περισσότερα άλματα περιμετρικά της πισίνας. Καλούλια. Τα δελφίνια καλωσορίζουν τους εκπαιδευτές τους με την Νατάλια, είναι η Πρέμια, η Γκάμπια και η μικρή Ηρώ. Ο Άργας έχει έρθει μπροστά σας. Με τη Ρούλα είναι ο Ρίωνας και η μαμά του η Χλόη. Και η Γκλώρια έχει έρθει κοντά σας. Με την Ιφηγένεια είναι ο Πάλτης, με τον Πάνο είναι ο Ιάσονας, με τον Κωνσταντίνο είναι η Κάλια και ο Ερμής και με τη Ρούτα ο Άργας και η Γκλώρια. Ο Άργας, που είναι το δελφίνι με το άσπρο στο κεφάλι του, αν αναρωτιέστε τι είναι αυτό το άσπρο, είναι αντιλιακή κρέμα. Είναι 40 ετών και ζυγίζει 280 κιλά. Το εντυπωσιακό είναι ότι είναι πιο αδύνατος από την Γκλώρια που ζυγίζει 295 κιλά. Και με αυτόν τον τρόπο τα δελφίνια ανταποδίδουν το χειροκρότημά σας. Και αφού κάναμε τις συστάσεις και γνωριστήκαμε καλύτερα, οι εκπαιδευτές έρχονται ακόμα πιο κοντά σας για να γνωρίσουμε καλύτερα και να μάθουμε περισσότερες πληροφορίες για αυτά τα συναρπαστικά θαλάσσια θηλαστικά, τα οποία έχουν ζεστό αίμα όπως ακριβώς και εμείς. Μετά από ένα χρόνο κύησης, γεννάνε πάντα και μόνο ένα μικρό, το οποίο θυλάζει για τουλάχιστον 2 χρόνια και μπορεί να μείνει με τη μητέρα του για όλη του τη ζωή. Όπως βλέπετε είναι αρκετά μεγάλα ζώα, τα ενήλικα αρσενικά φτάνουν τα 3,5 μέτρα σε μήκος και τα 350 κιλά σε βάρος. Έχουν ένα ραχαίο πτερίγιο και 2 πλευρικά, τα οποία εκεί σας δείχνουν, με τα οποία κολυμπούν, στρίβουν και σταματούν μέσα στο νερό με απίστευτη δεξιότητα. Όπως είπαμε, τα δελφίνια είναι θαλάσσια θηλαστικά, όχι ψάρια, και αυτό σημαίνει ότι αναπνέουν οξυγόνο με πνεύμονες όπως ακριβώς και εμείς. Άρα χρειάζονται μία μύτη.